Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο, το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια 100 Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Ποια ιστορία θα βγει. Η ισχύς, πάρα πολύ ωραία ενέργεια και μου τη βγάζετε και τελευταία πολλές φορές αυτή την κάρτα, είτε στα live είτε εδώ στα βίντεο. Αφήνεις πίσω σου μια τεράστια εποχή, χρονική εποχή, που κρατάει χρόνια, πολλά χρόνια, πάνε πίσω 10, 15, 18 χρόνια για κάποιους, έτσι, που η ζωή σου ήταν σαν τυφώνα, σαν να γυρίζαν όλα και να ερχόταν τα πάνω κάτω στα καλά καθούμενα. Είχες χάσει τη δύναμή σου λοιπόν και ένιωθες ότι δεν σε σέβονται, δεν σε εκτιμούν και όλα αυτά και δεν επηρεάζεις τους ανθρώπους με τον τρόπο που θα ήθελες. Επηρεάζαν αυτοί αρνητικά και όχι εσύ τους άλλους θετικά. Σου έλειπε λοιπόν η δύναμη και η δύναμη είχε να κάνει με το ότι δεν έβαζες τα όρια σου. Δεν είχες αυτή τη δύναμη να πείθεις τους άλλους για το πόσο αξίζεις. Αυτό έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Βασικά έχει να κάνει με την ψυχική μας ηρεμία και προφανώς από παιδική ηλικία μπορεί να έχεις κάποια τραύματα. Διακαώς τώρα και όπως πω από συγκλονιστικές κάρτες παίρνεις... θέλεις αυτή η δύναμη που ξέρεις ότι έχεις μέσα σου, αλλά τώρα αρχίζει σιγά σιγά και την βγάζεις προς τα έξω, την βρίσκεις με λίγα λόγια αυτή τη δύναμη, κάνοντας φυσικά με τον ερημίτη την ενδοσκόπησή σου. Γίνεσαι πιο σοφός, πιο σοφή, βλέπεις εδώ την κουκουβάγια με ξεθολώσει και όλες θα τη δεις και καλύτερα, ορίστε. Βλέπεις λοιπόν, έχεις γίνει πιο σοφή όλα αυτά τα χρόνια, θα μου πεις χρόνια είναι περάσανε, τι θες να γίνω, ναι, αλλά άλλοι δεν γίνονται πιο σοφοί, παραμένουν όπως είναι, δεν αλλάζουν τη ζωή τους ή τέλος πάντων δεν παίρνουν την κατάσταση στα χέρια τους. Αυτή τη στιγμή εσύ και βοήθεια θα δεχτείς γι' αυτό, θα δεις ότι ο κόσμος θα σε βοηθήσει αρκετά για να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Και έτσι όλη αυτή η βαθιά ενδοσκόπηση λοιπόν το μόνο που μπορεί να φέρει είναι νίκη για σένα, γιατί η πρώτη σου νίκη είναι ότι ξέρω που πάω, ξέρω τι θέλω, έχει μια σημασία αυτό για σένα. Ενώ πριν θα πεις δεν ήξερα, μπορεί να ήξερες αλλά μην ήξερες τον τρόπο. Πολλοί άνθρωποι εγκλωβίζονται σε καταστάσεις οι οποίες τους είναι δύσκολες να μην μπορούν να φύγουν ή να μείνουν και να διορθώσουν τα πράγματα. Σε τέτοιες ιστορίες μπλέχτηκες και εσύ με έναν άσο πεντάκτηνον εδώ, καινούρια πράγματα. Αρχικά, ίσως κάποιοι είστε εγκλωβισμένοι στα οικονομικά σας, δηλαδή να ήσασταν προσκολιόμενοι σε κάποιον λόγω οικονομικών, σε μια κατάσταση τέλος πάντων. Εδώ δίνεται μια ευκαιρία. Αν το οραματιστείς και το ζητήσεις, θα γίνει μια δουλειά, μια καινούρια δουλειά, η οποία θα σου φέρει σταθερότητα αρχικά για να καταλάβεις ότι μπορείς να πατήσεις γερά στα πόδια σου για να κάνεις τα δικά σου βήματα για να φτάσεις προς την επιτυχία. Κάτι άλλο εδώ πέρα, οι 6 ράβδοι μπορεί να έχουν να κάνουν και με σπουδές, αν και τα πεντάκτηνα είναι με τις σπουδές, αλλά εδώ μπορεί να έχεις κάνει μια δεύτερη ευκαιρία να πετύχεις κάτι σε ό,τι αφορά σπουδές, οι οποίες θα σου αναγνωριστούν τώρα. Γενικά βλέπω ότι είσαι σε ένα καταπληκτικό mood από εδώ και πέρα, το οποίο θα σου δώσει αυτή τη δύναμη, εμένα αυτό με νοιάζει. Αν βρεις τη δύναμη, ξεμπλοκάρει και το μυαλό τα πάντα, έτσι. Είναι κάτι που σου λέω πάντα, αυτή είναι και η αρχή μου και η βάση μου. Ξεμπλοκάρει το μυαλό μας όταν έχουμε, πώς το λένε, στόχο. Αλλιώς χάνονται όλα και έτσι το μυαλό δεν έχει στόχο, άρα μπερδεύεται και πάει πέρα-δόθε. Δεν κάνει τίποτα σωστό. Δεν ολοκληρώνει ποτέ τίποτα, μένουν όλα στη μέση. Λοιπόν, για να δούμε, Βασίλισσα Ξυφών, ακριβώς. Αυτή όχι μόνο στόχους έχει, αλλά ξέρει και πώς να τους κατακτήσει. Δηλαδή το μυαλό της λειτουργεί καθαρά. Βλέπεις τα ξύφη είναι το μυαλό. Οκ.
Μπορεί να πήρες ένα διαζύγιο στο παρελθόν σου, να το υπογράφεις τώρα, ή να έχεις πάρει ένα διαζύγιο και τώρα να πας να κάνεις μια καινούρια αρχή σε ό,τι αφορά έναν γάμο κτλ. Γενικά αυτή η Βασίλισσα, σου είπα, το πνεύμα της είναι καθαρό, κατεβάζει ιδέες, μιλάμε, χαμός γίνεται εδώ τώρα σε αυτό. Επικοινωνίες, ξεκινάνε επικοινωνίες στη ζωή σου, είτε για καινούρια γνωριμία επίσης, είτε κάτι από το παρελθόν. Όμως αυτή η Βασίλισσα, επειδή είναι ζυγός, θέλει δικαίωση, και επειδή μας τη βγάζει πρώτη και καλύτερη, έρχεται μια δικαίωση για σένα. Ξαναλέω, είτε για επανασύνδεση, είτε για καινούργια γνωριμία, γιατί μπορεί να έχεις κλειστεί και στον εαυτό σου και να μην περίμενες και τίποτα. Αυτή η καινούργια γνωριμία ειδικά θα είναι πολύ, πώς να πω, θα είναι μια δικαίωση για σένα, μια δικαίωση η οποία πραγματικά θα σε βγάλει από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στασιμότητας. Για να δούμε τι άλλο γίνεται. Αυτό που σου είπα πριν, σχεδίασε τα όνειρά σου, κάνε όνειρα, ο ακόλουθος του νερού. Είναι δημιουργικός, δημιουργεί, βρες ένα καμβά δηλαδή και να βάλεις μέσα, ζωγράφισε στο μυαλό σου, ο καμβάς είναι το μυαλό σου και ζωγράφισε μέσα εκεί τα όνειρά σου. Γιατί στην αγάπη, βάλε τα χρώματα που θέλεις. Στην αγάπη λοιπόν έρχεται αγάπη στη ζωή σου. Βλέπεις, έχουμε ένα ριάκι που κυλά. Το νερό είπαμε είναι συναίσθημα. Κάτι έρχεται λοιπόν στη ζωή σου, το οποίο εσύ κρατάς την κούπα τώρα εδώ. Εσύ κρατάς μία κούπα της αγάπης. Την κρατάς αυτή την κούπα και την περιμένεις αυτή την αγάπη. Τώρα, εδώ δείχνει, η αλήθεια είναι ότι είχατε ένα χωρισμό με αυτόν τον άνθρωπο, άρα μιλάμε για επανασύνδεση. Αυτό το άτομο μπορεί να βρίσκεται σε μια περιοχή που έχει βουνό και νερό, ποτάμι, λίμνη, θάλασσα. Θα πεις όλη η Ελλάδα έτσι είναι, εντάξει, αλλά το δείχνει ξεκάθαρα. Στην εικόνα μπορεί αυτό κάτι να σου λέει εσένα που λέω. Τέλος πάντων, με κάποιον συζητάς αυτή την επιστροφή, γιατί έχεις κάνει μια θεραπεία εδώ. Αυτή η επιστροφή έχει να κάνει και με την εγκράτεια. Με ποια έννοια όμως, ότι έπρεπε να θεραπεύσεις πρώτα τον εαυτό σου, χρειάστηκες πολύ υπομονή για αυτή την επιστροφή. Ναι, είχες για μεγάλο χρονικό διάστημα ένα πένθος μέσα σου, δηλαδή ήσουν σε μια φάση που και εσύ έπρεπε να αλλάξεις. Όταν σας χώρισε το σύμπαν, σας το έκανε για να αλλάξετε κι εσείς, σας το έλεγα και χθες αυτό, στο live. Πολλές φορές νομίζουμε ότι μόνο ο άλλος πρέπει να αλλάξει. Όχι, έπρεπε να αλλάξετε κι εσείς. Γιατί άμα βάλω τώρα το σκορπιό εδώ πέρα, σαν βασίλισσα νερού δηλαδή μου βγες, ή βασιλιάς νερού, είχες αυτοκαταστροφικές τάσεις στην αγάπη, δηλαδή έκανες λάθη. Ήσουν κτητική και ζηλιάρα πολύ. Και εσύ δηλαδή πίεσες καταστάσεις λόγω ανοριμότητας να πω, λόγω φόβου να πω. Για να δούμε τι άλλο λέει. Ήρθε ο τροχός. Πάρα πολύ ωραία. Εσύ που παρατηρείς τα ανοίγματα, δεν βλέπεις τελευταία, κάνα δίμηνο, τρίμηνο ότι βγαίνει ο τροχός. Σήμερα λοιπόν είναι η αρχή μιας καινούργιας, και έχουμε και τη Νέα Σελήνη σήμερα, και πραγματικά δεν ξέρω αν το νιώθω εγώ γιατί πέφτει και πάνω μου αυτή η Νέα Σελήνη, στον Ιχθύ, νιώθω πραγματικά αυτά που λέω, δηλαδή κάθε φορά σου το διευκρινίζουν κάποια ανοίγματα που είναι πιο χαλαρά, αλλά έχουν πιο ένταση, άρα είναι πιο ενεργειακά. Σήμερα έχει ενέργεια το άνοιγμα, αρκετή, υπερβολική δεν θα πω, αλλά αρκετή ενέργεια προς την καλή πλευρά. Και νομίζω και προχθές που κάναμε βίντεο είχε βγει αυτή. Δεν θυμάμαι να έκανα και με αυτή τη δράπουλα βασικά. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Για μένα όλα δεν είναι τυχαία, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ο τροχός λοιπόν, ναι, το έκανα και προχθές. Μας βγάζει την ενέργεια του ότι αλλάζω και στην εκπαίδευση αλλάζω. Μπορεί να αλλάξω γραμμή εκπαίδευσης. Μπορεί να αποφασίσω τελευταία στιγμή λοιπόν ότι εκεί μπορεί να ήθελα να γίνω γυναικολόγος, να γίνω πλαστικός. Παράδειγμα σου λέω. Εκπαίδευση αλλαγή. Κάποιο θαύμα να περιμένεις. Κάποια οικονομική ανάκαμψη. Εδώ, όπως είπα λίγο πριν, μια επιτυχία η οποία είναι δική σου και θα την χαρείς τόσο πολύ που και καλά θα κάνεις. Η επιτυχία έχει να κάνει με το μυαλό σου, με αυτά που έχεις καταφέρει με το μυαλό σου. Στην αγάπη επιτυχία, σε ένα σπίτι επιτυχία,
Μπορεί να αγοράσεις ένα σπίτι ή να διορθώσεις ένα σπίτι. Γενικά ό,τι κάνεις τώρα σιγά σιγά θα αρχίσει να έχει επιτυχία, γιατί ανοίγει, είπαμε, μια άλλη πόρτα στη ζωή σου. Τι γίνεται, ένας υπότης νερού που έρχεται κοντά σου με φαντασία, ψάχνει να βρει, ξέρεις, πώς να το κάνει όσο γίνεται πιο λαμπερό όλο αυτό στην αγάπη, δηλαδή να σου μιλήσει για ειλικρινή αγάπη, λέει ότι έχει την περιέργεια και να δει και εσύ πώς είσαι, σε ποια φάση είσαι, λίγο φοβισμένο αυτό το άτομο το βλέπουμε. Έχει μία αγωνία για το τι σκέφτεσαι. Μία αγωνία γιατί δεν στέλνεις μηνύματα όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Γιατί στο παλιότερο μπορεί να στέλνεις μηνύματα εσύ και τώρα μη στέλνεις. Και αυτό το άτομο να έχει μία αγωνία γιατί δεν το κάνεις, τι συμβαίνει. Καταλαβαίνεις. Τέλος πάντων, μία αγωνιώδη κατάσταση έχει αυτός ο τύπος ή η τύπισσα και λέει ότι εγώ σε αγαπάω. Το παραδέχεται, αρχικά είναι το πιο βασικό αυτό, να παραδεχτεί αυτός ο άνθρωπος τα συναισθήματα. Επίσης λέει ότι είναι σε μια φάση που τα αναγνωρίζει. Εμάς μας ενδιαφέρει λοιπόν που μπορεί να έκρυβε από τον ίδιο του τον εαυτό την αγάπη του για σένα, αλλά τώρα είναι η αγωνία που τον έχει πιάσει, το γιατί βλέπεις ακόλουθος νερού, υπότης νερού, μια αγωνία συναισθηματική, προσπαθεί να συνδεθεί μαζί σου διαισθητικά, έχει μια ευαισθησία ανεπτυγμένη, μπορεί να συζητάει με κάποιους γύρω του, γιατί δεν με στέλνει, τι συμβαίνει και δεν με στέλνει, τρέχει κάτι άλλο, το πιάνει και η ζήλια αυτό το διάστημα, γιατί, τι, πώς, κατάλαβες, πιστεύω. Έτσι, επίσης λέει ότι είσαι πολύ όμορφη, τι έκανες, γράψε μου από κάτω στα σχόλια, ξέρεις. Έχεις κάτι έτσι με την ομορφιά, κάτι έχεις κάνει κι εσύ, καλά κάνεις, καλά κάνεις. Επίσης αυτό το άτομο μπορεί να έχει να κάνει με καλλιτεχνία κάτι το επάγγελμά του, να είναι καλλιτεχνικός τύπος. Τέλος πάντων είναι μια κατάσταση που όπως βλέπουμε εδώ θάλασσα, πλημμύρισε εδώ το συναίσθημα, αλλά φοβάται, βλέπεις λουκαρχαρία από κάτω. Ξέρει ότι τώρα πια θα βάλει όρια, το ξέρει γιατί έχει κάνει βλακίες, οπότε επίσης έχουμε και κάποια εμπόδια στη διαδρομή μέχρι να έρθει. Δεν τελειώσαν τα εμπόδια, σιγά να μην δεν είχαμε και εμπόδια. Έχει εκεί με κάτι να ξεμπερδευτεί, ξεμπερδεύεται όμως γιατί όπως βλέπουμε κάνει την κίνηση, μια χαρά ξεμπερδεύεται, άμα θέλει ο άλλος μια χαρά ξεμπερδεύεται, άρα ξεμπερδεύεται και έρχεται. Έτσι λοιπόν είμαστε σε αυτή τη φάση του έρχομαι, ωραία Βασίλισσα Ράβδων βγαίνεις εσύ, όντως με την κάρτα της ισχύως, την Βασίλισσα Ράβδων. Πραγματικά με κάνεις να χαίρομαι πάρα πολύ γιατί δυναμώνεις και αυτό είναι το ζητούμενο στην ιστορία. Στην ιστορία της επανασύνδεσης, οποιασδήποτε επανασύνδεση, το ζητούμενο είναι η δική σου δύναμη για να μπορέσεις να αλλάξεις τα πράγματα. Άρα λοιπόν τώρα τα βρίσκεις με τον εαυτό σου εσύ, έρχεται αυτό το άτομο και σε βρίσκει σε δυναμική θέση, δημιουργική, με εμπιστοσύνη στον εαυτό σου πάνω από όλο αυτό που λέγαμε από την αρχή και ανακαλύπτοντας τα χαρίσματά σου. Άρα θα γίνεις πιο δημιουργική σε ό,τι αφορά, πάρα πολύ ωραία, σε συνεργασίες που μπορεί να βγουν τώρα στην επιφάνεια, να συνεργαστείς, να κάνεις μια δική σου δουλειά και πριν από λίγο το συζητούσα, θα ευνοηθούν πολύ οι συνεργασίες, αλλά θέλω αυτές οι συνεργασίες να τις κάνετε με πολύ προσοχή, δηλαδή συνήθως δεν μπερδεύουμε συγγενείς στις συνεργασίες, έτσι. Αυτό λίγο να το προσέξετε. Τώρα αν είστε τόσο αγαπημένοι δεν ξέρω, αλλά με συγγενή δεν μπλέκουμε σε συνεργασίες. Με τον ακόλουθο Ξυφών, όπως σου είπα, αυτό το άτομο είναι λίγο περίεργο γιατί δεν στέλνεις μήνυμα. Προσπαθεί να συζητήσει με κάποιο άτομο το οποίο δεν έχει και τόση γνώση με τα συναισθηματικά και έτσι δεν του δίνει καλές συμβουλές αυτό το άτομο. Προσπαθεί και εκείνο να καταλαβαίνει, γιατί ίσως δεν ξέρει και καλά την υπόθεση, ίσως δεν ξέρει την υπόθεση και από τις δύο πλευρές, να σου πω την αλήθεια, και λέει πες μου περισσότερα πράγματα να μάθω, να καταλάβω, αλλά ούτε ο δικό σου ή η δικιά σου τέλος πάντων ξέρει, γιατί λέει ότι χάθηκε η επικοινωνία
περίπου ξαφνικά, με έναν τρόπο που δεν μπορεί να καταλάβει. Βέβαια μπορεί να οδηγήσει αυτός σε αυτή τη ξαφνική αλλαγή, αλλά το θέμα είναι ότι δεν μπορεί να την καταλάβει. Γενικά είναι σε μια φάση που προσπαθεί να σκεφτεί τι μπορεί να έχει πάει λάθος, γιατί ξέρεις μερικοί άνθρωποι το καταλαβαίνουν πολύ αργότερα το κακό που κάνουν. Προσπαθεί να σκεφτεί λοιπόν τι μπορεί να έχει κάνει λάθος και δεν επικοινωνείται εσάς. Πάνω εκεί του βγαίνει θυμός, του βγαίνουν πληγές, πονάει λέει πάρα πολύ, του έχει δημιουργηθεί απίστευτο στρες. Είναι λυπημένο αυτό το άτομο για αυτά που έχει κάνει και επίσης περνάει κάτι σαν πένθος, που σημαίνει ότι δεν είναι, πώς σας το πω, δεν είναι χαρούμενο καθόλου αυτό το άτομο. Περνάει μια φάση που μπορεί, αν ήσουν και κοντά, να έβλεπες ότι είναι κλεισμένο στον εαυτό του, αν έβγαινε περισσότερο στο παρελθόν, τώρα δεν βγαίνει, το δικαιολογεί με έναν τρόπο ότι έχει δουλειές, αλλά δεν είναι έτσι, είναι επειδή έχει μια μελαγχολία την οποία προσπαθεί να αναγνωρίσει και ο ίδιος ή η ίδια. 5 ράβη. Εντάξει, καλά, εγώ δεν ξέρω καρμική σχέση που να μην δεν έχουν έχθρους. Εδώ υπάρχει και μια άλλη παρέα δική του, που είναι οι περισσότεροι εναντίον. Και κάποιοι όμως, ξέρεις, από την παρέα ή από τους γνωστούς, είναι σαν να λένε ότι τους φαίνεται παράξενο που έχουν κάποιοι αρνητική σκέψη για τη δική σας σχέση. Δηλαδή, έχω ένα άτομο εδώ που σας υποστηρίζει πάρα πολύ και του κάνει εντύπωση η συμπεριφορά των άλλων, που δεν θέλουν να είστε μαζί. Άρα κάτι έχουν να κερδίσουν αυτοί οι άλλοι. Δηλαδή, τώρα βλέπω ότι έχουν δημιουργηθεί και 2 στρατόπεδα στο εάν θα είστε μαζί ή όχι. Από την πλευρά του αγοριού όμως, έτσι. Μπορεί να είναι φίλοι, μπορεί να είναι συγγενείς. Και έχω κάποιους που σας υποστηρίζουν στεναρά και κάποιους το αντίθετο στεναρά. Υπάρχει και μία μάχη δηλαδή με άλλους. Υπάρχουν συγκρούσεις εδώ. Και κάποιοι βάζουν ένα εμπόδιο στα λόγια, στον άνθρωπό σου, αλλά αυτός μην ανησυχείς, είναι αποφασισμένος. Απλά μου κάνει και εμένα εντύπωση ποιοι είναι αυτοί, αλλά πώς βλέπεις δεν παίζουν ρόλο και κάποια χρήματα, κάποια οικονομικά. Η αλήθεια είναι όμως ότι ό,τι και να γίνεται, τα 10 κύπελα υπάρχουν, είναι του Ιχθύ. Ο Ιχθύς περιμένει πολύ καλά πράγματα από εδώ και πέρα και σιγά σιγά να παίρνει τη ζωή του πίσω. Η ενέργεια του Ιχθύ, όπου έχετε Ιχθύ, δέστε στο χάρτη σας, εκεί κάτι πολύ καλό θα συμβεί, σιγά σιγά μέσα στο επόμενο εξάμηνο, μπορεί να έχεις στη δουλειά σου Ιχθύ. Θα περιμένεις κάτι πάρα πολύ καλό, να πιάσεις το δεκάρι που λέμε. Μπορεί να έχεις την κοινωνικότητα, όπου και να την έχεις, θα δεις. Δηλαδή θα γράψεις ποιος είναι που έχεις τον Ιχθύ, σε ποιον οίκο και τα λοιπά και θα γκουγκλάρεις και θα δεις τι είναι αυτός ο οίκος και εκεί θα περιμένεις πολύ όμορφα πράγματα και δώρα, ένα δώρο ή 2 δώρα. Λοιπόν, με τα 10 κύπελα λοιπόν, εμείς μιλάμε για την αγάπη. Αν θυμάσαι, ξεκίνησε από ακόλουθος νερού, πήγε υπότης νερού και έχουμε τα 10 κύπελα που θέλει αυτό το άτομο μια ολοκλήρωση, οικογένεια μαζί σου. Υπάρχουν παιδιά, λέει εδώ. Υπάρχουν παιδιά, όχι απαραίτητα μεταξύ σας, αλλά είχατε και άλλη οικογένεια στο παρελθόν. Γενικά κάτι γεννιέται μια καινούρια ενέργεια που αυτοί που θα σας υποστηρίξουν, θα είναι, δηλαδή μπαίνουν καινούρια πρόσωπα στη ζωή σας ή και κάποιοι από το παρελθόν αλλά που σας υποστηρίζουν, πραγματικά θα σας δώσουν μια πολύ καλή ενέργεια και θα νιώσετε απίστευτη σταθερότητα συναισθηματική μέσα από όλη αυτή την εμπειρία που περάσατε που θα χτιστεί πάλι πιο γερά. Βασίλισσα πεντάκτηνο, βγάλατε 3 βασίλισσες. Αυτό που είπα πιο γερά και βγαίνει η βασίλισσα πεντάκτηνο που μιλάει για σταθερότητα, που είναι μια βασίλισσα που λέει ότι τώρα λέει θα φροντίσω εγώ γι' αυτό, δηλαδή δεν ξέρω αν θα βγει η βασίλισσα νερού, αλλά μέχρι τώρα φροντίζετε εσείς τους άλλους. Τώρα λέει ότι θα φροντίσετε τον εαυτό σας, θα φροντίσετε με πρακτικό τρόπο
το σπίτι σας, την οικογένεια, τις σχέσεις κτλ. Παίρνετε δηλαδή την κατάσταση εσείς στα χέρια σας. Θεραπευμένα τα κορίτσια ιδιαίτερα από το παρελθόν, ξαναλέω. Άρα λοιπόν με τον κλέφτη τον αντιμετωπίζετε, βλέπεις αυτός δεν σε αντιμετώπισε ακόμη, δεν έχει δεν είχε καταλάβει τα λάθη του. Δεν σε αντιμετώπισε. Γι' αυτό έρχεται και λίγο, ξέρεις, αγχωμένος. Οπότε έρχεται η στιγμή να σε αντιμετωπίσει. Είχε βρεθεί σε διλήμματα στο παρελθόν. Επίσης κάτι άλλο που βγάζει είναι ότι έφυγε νύχτα στην κυριολεξία. Με έναν τρόπο σκοτεινό, δηλαδή αλλαγμένο, με έναν τρόπο ξαφνικό, σκοτεινό, με έναν τρόπο ο οποίος λες τι έγινε τώρα. Δηλαδή είναι σαν να προσπαθούσε να ξεφύγει από κάτι. Μπορεί να μην ήθελε να σε αντιμετωπίσει για κάτι και να μην ήξερε πώς να το διαχειριστεί και να φύγει γιατί να πει τώρα δεν έχω λύση σε αυτό το πράγμα. Άρα καλύτερα να φύγω γιατί αν το αντιμετωπίσω θα είναι χειρότερα τα πράγματα. Γενικά δούλεψε κάπως με ατιμία και στρατηγική αυτό το άτομο. Τώρα λοιπόν εσύ περιμένεις υπομονετικά, με μια υπομονή που σκάει γάιδαρο. Εδώ έχουμε ενέργεια του Ταύρου, άρα τα 7 πεντάκτηνα, άρα λες εσύ ότι εγώ έχω κάνει μια επένδυση εδώ, συναισθηματική. Έχω δείξει πολύ υπομονή και επιμονή εδώ. Έχω κάνει πολλή δουλειά και με τον εαυτό μου και με όλα. Όλο αυτό το χρονικό διάστημα που είμαι σε αναμονή, περιμένω να μαζέψω τους καρπούς. Αυτά που έχω σπείρει, αυτά που τώρα θέλω να θερήσω. Που λες ότι και εγώ πληγώθηκα και περιμένω να αλλάξουν τα πράγματα και οι δυο πληγώθηκαμε τέλος πάντων, γιατί δεν μπορούσαμε να διαχειριστούμε καλά την κατάσταση. Αυτό που μου έβγαλες στην αρχή, ότι είχατε πολύ ισχυρό, πολύ ισχυρή, πώς το λένε, τώρα δεν μου έρχεται τη λέξη, εγωισμό. Είχατε μεταξύ σας, ήσασταν πολύ ισχυρογνώμονες και οι δύο. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι ό,τι και αν ήταν αυτό που χάθηκε στο παρελθόν, πάει να αναγεννηθεί ξανά, αλλά διαφορετικό. Πάντα με την καλή έννοια όμως. Γιατί λέει βρισκόμαστε ακριβώς σε αυτό το σημείο της αναγέννησης, αλλά θεραπευμένοι και οι δυο σας και έτοιμοι με 2 κάρτες, 3 κάρτες στη σειρά να γυρίσετε τα πράγματα. Με έναν τροχό που όλοι λέμε κύκλος, πεπρωμένο, μοίρα, τα πάντα, αλλά αυτή τη φορά είναι πραγματικά, αν κάνατε 2 κύκλους στη ζωή σας, αυτός είναι ο πιο δυναμικός. 5 κύκλους, αυτός είναι ο πιο δυναμικός. Τι σημαίνει πιο δυναμικός? Θυμήσου όταν κόψαμε τα χαρτιά που βγήκε πρώτη κάρτα, η κάρτα της ισχύως, δηλαδή ότι ήρθε η ώρα να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, το πιο σημαντικό, γιατί χάνατε λίγο την μπάλα, λόγω ότι δεν είχατε την κατάσταση στα χέρια σας. Θα μου πεις μόνο εγώ, το δικό μου θα γινόταν. Όχι. Εσείς ήσασταν ο αδύναμος κρίκος γιατί δώσατε όλη τη δύναμη σας, είπαμε, σε αυτόν. Ή σε αυτήν, αν είσαι αγόρι, που ακούς. Τέλος πάντων, 3 ξύφη, 3 πεντάκτηνα, συνεργασία και των δυο σας να θεραπευτεί κάτι το οποίο είχε γεμίσει πληγές και με προδοσίες εδώ. Μπορεί να μπλέχτηκαν και τρίτα πρόσωπα, ερωτικά. Με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνων, στη Βασίλισσα Πεντάκτηνων, όπως είπαμε, κοιτάζει να έχει μια σταθερότητα κτλ. Με πρακτικό τρόπο όμως, δηλαδή αυτός παράδειγμα αν έρθει, μπορεί κάποιοι από εσάς να πείτε ότι εγώ θέλω αυτό και αυτό για να γίνει αυτό. Να ζητήσετε κάτι σαν αντάλλαγμα. Να μην παρεξηγηθώ, αντάλλαγμα μπορεί να είναι το οτιδήποτε, να είναι ψυχικό, να είναι οικονομικό, δεν ξέρω, καθένας πώς κοιτάζει πρακτικά τη ζωή του, δεν μπορώ να πω τίποτα και δεν είναι θέμα παρεξήγησης, γιατί κάτι ξέρει αυτός που ζητάει κάτι. Καταλαβες. Δηλαδή, παράδειγμα, μπορεί να έχετε 2 παιδιά και να πείτε ότι αυτή τη φορά εγώ θέλω να γράψεις το σπίτι στα παιδιά μου. Παράδειγμα σου λέω. Εντάξει, θα μου πεις είναι κοινικό. Όχι, δεν είναι κοινικό, έχει μια πρακτικότητα, αλλά δεν ξέρουμε την ιστορία της κάθε περίπτωσης για να
κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και κρύβει πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζουμε εμείς εδώ, οπότε δεν μπορούμε να κρίνουμε για κανέναν τίποτα. Και ποιοι είμαστε εμείς να κρίνουμε άραγε. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι όταν βάζει όρια αυτή η βασίλισσα και των ξυφών και της φωτιάς, πατάει γερά στα πόδια της και δεν φοβάται. Η συνεργασία λοιπόν που θα κάνετε, μπορεί εσείς τώρα στην καινούργια αρχή που θα κάνετε να δουλέψετε μαζί. Να βάλετε κάτω τα πράγματα και πείτε ότι εσύ έχεις το μυαλό, εγώ έχω την πράξη, την πρακτικότητα και να κάνουμε κάτι πάρα πολύ σπουδαίο, το οποίο θα πήγαινε καταπληκτικά. Και εδώ θα είχατε και κάτι σαν να σας κλέβουν την ιδέα, αλλά εντάξει δεν θα σας πειράζει γιατί είστε... αμέσως θα αλλάζατε και θα κάνατε μια βοηθητική κατάσταση για να στρώσει αυτό. Βέβαια τώρα αυτό είναι λίγο μακρινό, αλλά εντάξει, επειδή βγήκε εγώ θα στο αναφέρω. Εμείς κρατάμε τα 10 κύπελα και γύρω όσοι δεν θέλουν εδώ, αυτό που λέγαμε πριν με τους 5 ράβδους, και ίσως συγκρουστείτε κιόλας με κάποιο άτομο από αυτούς στο μέλλον. Δηλαδή τώρα ίσως σας φανερώθηκαν όλοι οι εχθροί και ίσως να μείνατε και με το στόμα ανοιχτό ποιοι είναι οι εχθροί, έχει σημασία και το ποιοι είναι. Τώρα λοιπόν είστε σε μία φάση με τους 5 ράβδους που θα βάλετε κι εσείς όρια και στον κόσμο γύρω, καταλαβες. Επίσης είναι μία κάρτα που έχουν διαφωνίες κάποιοι για σας, γιατί σκέφτεστε διαφορετικά, δηλαδή προσπαθείτε αυτόν τον άνθρωπο να τον προστατεύσετε, τον είχατε έτσι, περιφρουρούσατε την κατάσταση στη ζωή του, δηλαδή να τον έχετε καλά και τα λοιπά, και κάποιοι να μην το θέλουν αυτό, θα μου πεις υπάρχουν πολλοί. Κρατάμε εμείς τα 3 ξύφη και τη θεραπεία με μια εγκράτεια που λέει ότι τώρα ήρθε η στιγμή μετά την υπομονή και με την μετριοπάθεια που δείξατε, δηλαδή δεν είχατε έπαρση να κάνετε σκηνές, να φωνάζετε, να κάνετε κτλ. Και τα βρήκατε λίγο σιγά σιγά μέσα σας, δεν τα βρήκατε μόνο εσείς, τα βρίσκει και το άλλο άτομο, υπότης νερού. Είναι λίγο κάποιος που οριμάζει και έχει ενσυναίσθηση διαφορετική και επίσης είναι πιο όριμος όπως είπα πριν, αλλά και πιο υποστηρικτικός και με μία αφύπνιση. Επίσης κάτι άλλο που παρατηρώ και βγαίνει και εδώ γιατί βγαίνει πολύ νερό, είναι η διαίσθηση. Αυτή η διαίσθηση που τώρα θα σας πηγαίνει, μιλάμε χαμό. Θα δουλεύει πάρα πολύ η διαίσθησή σας, πάρα πολύ, αλλά με ποιον τρόπο, συνδυαστικά μαζί με τον άλλον. Δηλαδή θα νιώθετε ότι είναι στον απέναντι δρόμο και θα είναι στον απέναντι δρόμο. Έτσι θα δουλεύει η διαίσθησή σας τώρα. Αυτό που θα σας λέει η διαίσθησή σας θα γίνεται, θα υπάρχει. Δεν θα είναι κάτι της φαντασίας σας και να λέτε «Α, εντάξει, είναι η διαίσθηση μου μόνο». Όχι, θα υπάρχει κάπου εκεί έξω, καταλαβες. Αυτό. Ή τέλος πάντων θα νιώθετε ότι θα έρθει μήνυμα, θα έχετε μήνυμα, θα νιώθετε ότι αυτός ο άνθρωπος σας αγαπάει. Θα τη νιώθετε αυτή την ενέργεια. Κάτσε να δούμε ποια είναι η κεντρική κάρτα. Η κεντρική κάρτα είναι ο Άσος Πεντάκτηνων. Σταθερότητα, ευημερία. Ο Άσος Πεντάκτηνων είναι γάμος που φωνάζω εγώ συνέχεια. Γάμοι θα γίνουνε. Το μισό 26 και μετά και το μισό 27. Γάμοι που είχαν αναβληθεί, γάμοι που υπήρχαν εμπόδια, οτιδήποτε. Τώρα είναι μια ισορροπία. Αν υπήρξε τρίτο πρόσωπο εδώ, το τρίτο πρόσωπο θα φύγει. Γιατί ανακαλύπτει το άτομο που σε ενδιαφέρει, ανακαλύπτει ότι αυτό το πρόσωπο ήταν κλέφτη στη δική του ζωή. Δεν πήγε δηλαδή γιατί της άρεσαν τα μάτια του, παράδειγμα, επειδή βγάζουν πεντάκτηνα γύρω-γύρω, της άρεσαν τα χρήματα, καταλαβες. Βγάζει πεντάκτηνα. Αν μπλέχτηκε με άλλο άτομο, αυτό το άτομο είναι ξεκάθαρα για τα λεφτά. Ας είναι και ωραιότερος άντρας στον κόσμο. Αυτό το άτομο είναι μαζί του για τα λεφτά. Αν έχει ο δικό σου λεφτά. Ή αν δεν έχει, για τη σταθερότητα. Αν έχει δουλειά ή δικό του σπίτι, είναι για τη σταθερότητα εκεί. Δεν έχει να κάνει με αγάπη αυτό. Έχει να κάνει με πληγές. Και επίσης, εάν το συνεχίσει και δεν θα άλλαζε, θα έβαζε τρίτο πρόσωπο αυτή η κυρία ανάμεσά τους. Δηλαδή είναι τέτοιος χαρακτήρας, το τρίτο πρόσωπο. Εμείς κρατάμε λοιπόν την κεντρική σου κάρτα που είναι ο Άσος των Πεντάκτων και κρατάμε τα
καλά που φέρνει, οι ευκαιρίες και τα καινούργια πράγματα που έρχονται μέσα από προσφορές για εργασία, έτσι, σταθερότητα, αύξηση, προαγωγή, τι χαμός γίνεται. Ε, Νέα δουλειά δική σου, νέα δουλειά γενικότερα. Άρα είναι ένα εξάμηνο θα έλεγα, το οποίο έχει να κάνει φυσικά με εκπλήξεις, αν είναι δυνατόν, αλλά με όμορφες εκπλήξεις. Πέρα από τα γεγονότα που γίνονται γύρω-γύρω, αυτό είναι άλλο θέμα, είπαμε, σου το αναφέρω συνέχεια, δεν μιλάμε εμείς για αυτά, είναι καθαρά περισσότερο έτσι για την οικογένεια, το σπίτι κτλ. Εκείνα είναι άλλα πράγματα. Εκεί είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Εδώ θα αρχίσουν σιγά σιγά να ηρεμούν. Επίσης δεν κάνουμε καμία επένδυση τώρα. Τώρα. Μέχρι και τις 10 Απριλίου. Οκ, δεν επενδύουμε τώρα. Δεν θέλω να μιλήσω συγκεκριμένα. Δεν κάνουμε καμία επένδυση τώρα. Ό,τι έχει λέξη επένδυση δεν την κάνουμε μέχρι τις 10 Απριλίου. Οκ. Ναι, αυτά. Θα σε ευχαριστήσω. Θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμα. Σε ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα hype. Επίσης, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις κάνε και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων γι' αυτό. Αλλά αν θα κάνεις πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και κάποια άλλα βιντεάκια που γίνονται εκεί διαφορετικά. Στο Instagram τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10. Κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, να τα δεις και τα δύο και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Να προσέχεις τον εαυτό σου.